το κοτότσι του και εμένα την Ελβίνα και σας καλωσορίζω πάλι στη κουζίνα μου. Από τη μεριά της εστίας, γιατί σας υποσχέθηκα ότι θα φτιάξουμε αρμένικο καλοκαιρινό τολμά και επέλεξα την συνταγή από Echmiadzin. Echmiadzin είναι η τέταρτη σε μέγεθος πόλη στην Αρμενία, είναι πνευματικό κέντρο των απανταχού Αρμενίων, καθώς αποτελεί την έδρα της Αρμενικής Αποστολικής Ορθόδοξης Εκκλησίας. Και η διαφορά με τους ντολμάδες που φτιάχνουμε στην Ελλάδα είναι το ότι μέσα σε μία κατσαρόλα, θα το φτιάξουμε παρεπιπτόντως, θα το φτιάξουμε στη κατσαρόλα, ενώ σας είχα πει στο φούρνο, όχι, στο φούρνο θα φτιάξουμε άλλα. Αυτό θα γίνει στην κατσαρόλα φαρτιά και θα συναντηθούν όλα τα ζαρζαβατικά και λαχανικά της καλοκαιρινής εποχής. Ποια είναι αυτά, θα σας πω αμέσως τώρα. Πάμε να ξεκινήσουμε, φύγαμε. Θα χρειαστούμε λοιπόν, εδώ έχω 700 γραμμάρια ανάμεικτο κιμά. 3 μελιτζάνες τις οποίες θα τις κόψουμε, τη συγκεκριμένη θα τις κόψουμε σε 3. Πήρα αυτές τις μακρόστινες ελληνικές μελιτζάνες που είναι και γλυκές, γιατί είναι στενές, για να μην έχει πάρα πολύ σάρκα η μελιτζάνα, και εκτός των άλλων θα τις κόψουμε, είναι πιο βολικά να τις καθαρίσουμε και είναι πιο όμορφα μέσα στο πιάτο. Επίσης θα χρειαστώ 4 πιπεριές, πήρα διαφορετικά χρώματα, μία πράσινη, πορτοκάλι, κόκκινη και κίτρινη, 3 ντομάτες τις οποίες επέλεξα να είναι πιο κλασικές ντομάτες, όχι πάρα πολύ μεγάλες, αυτές που χωράνε στην παλάμη μου, έτσι, λοιπόν, και με κοτσανάκια. Επίσης 2 μέτρια κρεμμύδια ξερά, 2 σκελίδες σκόρδο, αμπελόφυλλα, 150 γραμμάρια ρύζι ή μακρύκοκο θα πάρετε, ή γλασέ ή καρολίνα, δεν παίζει μεγάλο ρόλο αυτό, 2 κουταλιές της σούπας τοματοπελτέ, αποξεραμένο δαμάσκινο, μπορείτε να το παραβλέψετε, αλλά η συνταγή από το Echmiadzin έχει και αυτά τα δαμάσκινα. Αλάτι, πιπέρι, λάδι και πάμε να σας πω τώρα τα μυρωδικά χόρτα. Μικρό ματσάκι φρέσκο κόλιαντρο, μικρό ματσάκι μαϊντανό, φιλαράκια από μαύρο βασιλικό, από το σκούρο βασιλικό που λέμε, και μικρά φιλαράκια δυόσμου. Νομίζω δεν ξέχασα κάτι και πάμε να ξεκινήσουμε να φτιάχνουμε τον κιμά μας, γιατί πρέπει να κάτσει ο κιμάς για μισή ωρίτσα να ξεκουραστεί. Λοιπόν, και θα ξεκινήσουμε τρίβοντας το κρεμμύδι. Αφού τρίψαμε το κρεμμύδι, σε ψηλό τρίφτη θα τρίψουμε το σκόρδο. Ωραιότατα, τα τρίψαμε όλα και πάμε να συνεχίσουμε. Εδώ έχω πλύνει το ρύζι, βάζουμε όλο το ρύζι, είναι 150 γραμμάρια. Είπα είτε μακρύκοκο, είτε καρολίνα, είτε γλασέ, δεν παίζει μεγάλο ρόλο. Εδώ έχω 2 κουτάλια της σούπας τοματοπελτέ, το μισό από αυτό βάζω στο κιμά και το άλλο μισό στη σάλτσα που θα φτιάξουμε. Λοιπόν, και θυμίζω τι έχω πει από τα μυρωδικά μας. Λοιπόν, είναι μερικά φιλαράκια δυόσμου, μερικά φιλαράκια μαύρο βασιλικό, ένα μικρό ματσάκι μαϊντανό και ένα μικρό ματσάκι κόλιαντρο. Λοιπόν, όλα αυτά όμως, αν δεν τα έχετε σε φρέσκα μορφή,
Μπορεί να έχετε αποξηραμένα, μπορείτε να βάλετε και αποξηραμένα. Λοιπόν, και αρχίζω και τα κόβω όλα αυτά. Προσπαθούμε να κόψουμε όσο γίνεται πιο ψηλά. Αχ, καλοκαίρι μυρίζει, κορίτσια. Τι ωραία που είναι. Τέλεια. Λοιπόν, και θα πάρω άλλο μαχαίρι που το κάνει καλύτερα αυτό. Ωραία, έτοιμα, και το βάζουμε όλο μαζί εδώ. Λοιπόν, μαύρο πιπέρι μπόλικο, αλάτι, λίγο παραπάνω γιατί το ρύζι ξέρετε ότι απορροφά. Λοιπόν, και τώρα θα αρχίζω να το ζυμώνω και θα προσθέτω νερό, όχι το λάδι. Πρέπει να είναι ο κιμάς μας όχι νερουλός, αλλά όχι πάρα πολύ σφιχτός. Προσθέτω στο χέρι, έτσι όπως το κάνω, μία χούφτα βάζω και ανακατεύω. Φυσικά θα δοκιμάσουμε και το πιπέρι και το αλάτι. Λοιπόν, βλέπετε ότι ακόμα είναι κομμάτια. Βάζω άλλη μία χούφτα. Ανακατεύω. Η πεθερά μου έβαζε σε κάθε λαχανικό από ένα μικρό κομματάκι βούτυρο γάλακτος. Εγώ δεν θα το κάνω αυτό, για να μην είναι βαρύ πάρα πολύ. Λοιπόν, βλέπετε ότι είναι ακόμα κομμάτια. Βάζω άλλη μία χούφτα νερό. Δεν λερώνω το άλλο χέρι, γιατί με αυτό πιάνω τον βραστήρα και νομίζω θέλει ακόμα λίγο και θα είναι πολύ καλά. Οκ. Δοκιμάζω τώρα και το αλάτι και το πιπέρι. Μια χαρά. Λοιπόν, οπότε βλέπετε πως είναι, πως έχει γίνει. Δεν είναι τόσο κομμάτια, είναι πιο ομοιόμορφος. Και μπαίνει στο ψυγείο μέχρι να φτιάξουμε όλα τα λαχανικά. Και πάμε να σας δείξω τις μελιτζάνες. Κόβουμε το κοτσάνι. Μοιράζουμε. Αυτό μπορεί να μοιραστεί και στα 4. Τόσο μακρύ που είναι. Λοιπόν, μισό. Και εδώ θα κόψω λίγο για να στέκει καλά. Μισό και μισό. Λοιπόν, περίπου τέτοιο μεγέθους, δηλαδή για να μπορέσετε να το βάλετε όρθια. Κόβουμε ένα μικρό καπάκι το οποίο θα το κλείσει και βγάζουμε το ψαχνό χωρίς να το τρυπάμε από εδώ, δηλαδή το πάτο το θέλουμε. Αφήνουμε τα τυχώματα όσο γίνεται πιο λεπτά
Αλλά εδώ δεν χρειάζεται, είναι πολύ λεπτό η μελιτζάνα. Λοιπόν, βλέπετε τι κάναμε, αυτό. Το ίδιο κάνω και με τα υπόλοιπα και θα ανοίξω να σας δείξω όταν θα περάσω στα επόμενα λαχανικά. Ορίστε. Και πάω να συνεχίσω. Λοιπόν, έχω κάνει 8 μελιτζάνες με το ίδιο τρόπο όλες και συνεχίζουμε με ντομάτες. Λοιπόν, τις ντομάτες θα τις κόψω, το καπάκι θα κάνω εκεί που είναι το κοτσάνι του. Κόβουμε, όχι μέχρι το τέλος, το ανοίγουμε και την αδειάζουμε τη ντομάτα προσεκτικά μέσα σε ένα μπολ. Θα τη χρησιμοποιήσουμε μετά όλη αυτή τη ντομάτα για τη σάλτσα μας. Λοιπόν, εντάξει, έτσι αδειάζουμε και τις δικές μας ντομάτες όταν κάνουμε γεμιστά. Και θα συνεχίσω. Την ντομάτα που έχουμε αδειάσει, τα κομματάκια αυτά, το κόβω με μικρό μαχαιράκι με αυτόν τον τρόπο. Δηλαδή κάνω μικρά κομματάκια για να κάνουμε τη σάλτσα και εννοείται το άσπρο μέρος που είναι το κοτσάνι το πετάμε, αυτό εδώ δεν το χρειαζόμαστε και κάνω όλα με αυτόν τον τρόπο, μικρά κομματάκια για να το χρησιμοποιήσουμε στη σάλτσα. Λοιπόν, και τώρα ήρθε η ώρα να φτιάξουμε και τις πιπεριές μας. Τις πιπεριές ξέρουμε, το καπάκι, καθαρίζουμε από σπόρια και με το ίδιο τρόπο θα καθαρίσω και τις υπόλοιπες. Λοιπόν, μέσα στις ντομάτες θα βάλουμε λίγη ζάχαρη. Λίγη, τόση, βλέπετε. Και μέσα σε όλα τα υπόλοιπα λαχανικά θα βάλουμε πάρα πολύ, από μία πρέζα αλατάκι. Ελπίζω να βλέπετε πόσο κάνω, πολύ λίγο. Γι' αυτό το κάνω με το χέρι για να το ελέγξω καλύτερα. Το ίδιο στις ντομάτες και το ίδιο στις πιπεριές. Βλέπετε χρώματα, δηλαδή δεν παίζονται, παιδιά. Είναι εντελώς καλοκαίρι, γι' αυτό λέγονται καλοκαιρινός ντολμάς, γιατί το χειμώνα φτιάχνουν ή με λάχανο ή με αμπελόφυλλο. Τα ετοιμάσαμε αυτά και τώρα ήρθε η ώρα να προχωρήσουμε. Λοιπόν, εγώ θα φτιάξω ντολμά σε αυτή εδώ την κατσαρόλα, την πλατιά τύπου ταβά, με ψηλά τυχώματα και για να αρχίζω να το στρώνω τον ντολμά θα βάλω λίγο λάδι, δεν χρειάζεται πολύ, τόσο, και θα στρώσω με τη φρέσκια ντομάτα. Επιπλέον άλλη μία ντομάτα θα χρειαστούμε, δηλαδή 3 για να γεμίσουμε, άλλη μία για να στρώσουμε κάτω το πάτο και πάμε να την κόψουμε. Τη ντομάτα λοιπόν, βλέπετε έχω μία μεγάλη,
Και για να μας δώσει ζωμό θα τη βάλουμε. Λοιπόν, στα 2 και πάλι στα 2, δηλαδή στα 4 μία ντομάτα. Και αρχίζω και κόβω περίπου τέτοιες φέτες. Και θα τις κόψω όλες έτσι. Λοιπόν, αφού τις έχω κόψει τις ντομάτες, θα τις στρώσω όλες κάτω. Με αυτόν τον τρόπο, για να καλύψω όλο το πάτο. Λοιπόν, ωραία. Πάνω στις ντομάτες θα πάρω τόση λίγη ζάχαρη, δείτε πόσο. Αυτό το κουταλάκι είναι το μισό του γλυκού, του τσαϊού που λέμε. Και θα βάλω λίγη και ίσως δεν θα χρειαστώ και ούτε καν μισή, μια χαρά, τόσο, δηλαδή μισό από μισό. Και λίγο αλατάκι. Τελείωσα. Εδώ έχω κάποια χαλασμένα αμπελόφυλλα, τα οποία δεν θα τα πετάξω. Θα τα στρώσουμε πάνω από τις ντομάτες. Βλέπετε πόσο περιποιημένο φαγητό είναι. Να ξέρετε ότι οι Αρμένισσες γυναίκες, όπως και οι Ελληνίδες, θεωρούνται από τις καλύτερες μαγείρισες. Προσέχουν πάρα πολύ το φαγητό και έχουν κουλτ φαγητού, δηλαδή πρέπει να υπάρχει στο σπίτι πάντα καλοφτιαγμένο φρέσκο φαγητό. Είναι η τιμή κάθε νοικοκυράς. Λοιπόν, στρώσαμε τον πάτο και πάμε να ετοιμάσουμε τώρα τους ντολμάδες. Λοιπόν, πρώτα θα γεμίσω τα λαχανικά και μετά θα τυλίξω τα αμπελόφυλλα για να ξέρω πόσα είναι. Λοιπόν, και ξεκινάω. Το βάζουμε μέχρι πάνω, χωρίς να πατάμε πολύ, δηλαδή χωρίς να το πιέζουμε, για να έχει το ρύζι περιθώριο να βράσει και να είναι αφράτο. Νομίζω φαίνεται πάρα πολύ καλά. Ωραία. Γεμίσαμε τις μελιτζάνες. Τώρα η σειρά της ντομάτας. Βλέπετε ότι δεν το πατικώνω. Για να έχει περιθώριο το ρύζι να φουσκώσει και να βράσει καλά. Ωραίες και οι ντομάτες. Πιπεριές. Πάντα οι πιπεριές παίρνουν περισσότερο, το ξέρουμε, είναι πιο μεγάλες.
γεμίσαμε τα λαχανικά μας και τώρα θα τυλίξουμε μερικά σαν μπιλόφυλλο. Κάνουμε λίγο μακρόστενα. Βλέπετε πόσο? Τόσα. Σας έδειξα τώρα, θα τα τυλίξω κι άλλα και μετά πάλι θα συνεχίσουμε. Λοιπόν, και πάμε να στρώσουμε. Παίρνω τους ντολμάδες με αμπελόφυλλο, τις βάζω γύρω γύρω, με αυτόν τον τρόπο. Αφού σχηματίσαμε ένα κύκλο, μέσα βάζουμε τις μελιτζάνες, με αυτόν τον τρόπο. Λοιπόν, θα βάλουμε και τις ντομάτες μας. Πιπεριά. Θα βάλουμε τους υπόλοιπους ντολμάδες. Εδώ. Λοιπόν, και πάμε να φτιάξουμε τώρα την σάλτσα μας. Λοιπόν, και ελάτε να φτιάξουμε τη σάλτσα. Εδώ έχω ντομάτες, όλες αυτές που έχω αδειάσει. Βάζω μέσα υπόλοιπη ποσότητα από τομάτο πελτέ που είχαμε, δηλαδή ένα κουτάλι της σούπας πήγε στο κιμά και άλλο ένα βάλαμε εδώ. Αλάτι. Λίγη ζάχαρη, λάδι,
Θα το ανακατέψω. Και θα βάλουμε ακόμα λίγο νεράκι. Το νερό θα βάλω εδώ σε μπολάκι που ήταν πάστα για να τη ξυπλύνω. Προσθέτω στην ντομάτα μας. Θα δοκιμάσω τώρα για το αλάτι και το πιπέρι δεν βάζω. Μια χαρά είναι το αλάτι, δεν χρειάζεται παραπάνω. Και πάμε να το βάλουμε στο φαγητό. Δείτε τα χρώματα, απίστευτο, απίστευτο. Λοιπόν, εδώ έχω δαμάσκινο αποξηραμένο, το βάζω εδώ ενδιάμεσα. Όσο χωρέσει. Αν θέλετε μπορείτε να το παραβλέψετε, αν δεν θέλετε μάλλον μπορείτε να το παραβλέψετε. Λοιπόν, και... εντάξει, 8 κομμάτια χωρέσανε, δεν χρειάζεται παραπάνω. Και βάζω τώρα προσεκτικά στις τρυπούλες. Ωραία. Και αφού έχουμε βάλει υγρά, δηλαδή τη σάλτσα μας, θα βγάλουν και τα λαχανικά, το ξέρουμε πολύ, για να μην κολυμπάει μέσα σε νερό. Πιέζουμε με ένα πιάτο. Κλείνουμε και βάζουμε σε χαμηλή θερμοκρασία. Εγώ στο 9 που είναι maximum θα το βάλω στο 6 και ας ψήνεται σιγά σιγά. Καλή επιτυχία. Λοιπόν, έχω αλλάξει το μάτι. Έχω πάει στο πίσω που είναι το μεγαλύτερο και αυτό που θέλω να σας δείξω είναι το ζωμό που έχει τώρα. Δηλαδή θυμάστε πόσο έχουμε βάλει, δεν φαινόταν καθόλου. Δείτε τώρα τι έχουν βγάλει τα λαχανικά. Νομίζω φαίνεται πάρα πολύ καλά. Γι' αυτό λέω με το νερό προσοχή. Γιατί? Για να παραμείνουν όλες οι ουσίες, να παραμένει, να δώσουν άρωμα τα λαχανικά και νοστιμιά, πρέπει να βγάλουν το δικό του ζουμί και να ψήνονται σιγά σιγά στο δικό του ζουμί, όχι με το νερό. Το νερό λίγο βοηθάει για να μην κολλήσουν κτλ, αλλά όχι να το βάλουμε, πώς λένε οι περισσότεροι, να το βάλουμε μέχρι πάνω. Όχι, πάντα το νερό με σταγονόμετρο, όπως λέω εγώ. Εντάξει, βλέπετε πόσο ωραία ψήνεται. Σε λίγο θα είναι έτοιμο. Δεν είναι ακόμα, γιατί θέλω να φύγει περισσότερο ζουμί, δηλαδή να μείνει με το ζουμάκι του. Κλείνω. Και αυτό που θέλω να σας δείξω είναι, φαίνεται ότι γράφει 3 εδώ. Για να δω, για να το κάνω zoom. Ναι, βλέπετε, γράφει 3. Και μη σας πω ότι θα βγάλω και τελίτσα να είναι ακριβώς το 3. Τόσο χαμηλή θερμοκρασία και να ψήνετε αργά και τότε θα καταλάβετε τι θα πει καλό φαγητό. Λοιπόν, πέρασε περίπου 1,5 ώρα. Βλέπετε πως είναι.
έχουν ψηθεί όλα τα λαχανικά, είναι μαλακά. Το κλείνω και αφήνω να ηρεμήσει όπως είναι το φαγητό. Δεν θα σηκώσω ούτε το πιάτο και θα σας δείξω αργότερα όταν θα λίγο να κρυώσει. Λοιπόν, και ήρθε η ώρα να το σερβίρουμε και θα σας δείξω πώς ακριβώς σερβίρουμε. Θα βάλουμε στο πιάτο, δεν θα βάλουμε στην πιατέλα. Έτσι, όταν είναι σε πιατέλα εννοείται ότι θα βάλουμε όλες τις γεύσεις και θα τις φτιάξουμε ωραία, να το βάλουμε στο τραπέζι. Εγώ θα τις βάλω στο πιάτο. Λοιπόν, πάμε λοιπόν. Βλέπετε, βγάζουμε το πιάτο. Και βλέπετε πώς είναι μέσα. Βλέπετε, θυμάστε που σας έλεγα για το ζουμί, ότι μη βάζετε νερό πολύ, δηλαδή τι νερό βάλαμε, ούτε μισό ποτήρι δεν ήτανε. Και βλέπετε τι χυμό έχει βγάλει έχουν βγάλει τα λαχανικά, έχουν βράσει όλα, δεν έχει ανοίξει τίποτα και πάμε τώρα να σερβίρουμε. Νομίζω δεν θα με βοηθήσει αυτή η κουτάλα, οπότε το καλό το παλικάρι, όπως ξέρετε, όπως είμαι εγώ, έχει διάφορα κουτάλια. Οπότε βάζουμε την πιπεριά, βλέπετε ότι είναι πάρα πολύ ωραία. Θα βάλουμε μία ντοματούλα από τη μέση εδώ. Ντομάτα είναι αυτή, καλά όχι, αυτή είναι πιπεριά κόκκινη, μπερδεύτηκα. Να η ντομάτα. Ντοματούλα. Και πάμε να βάλουμε τώρα την μελιτζάνα. Παιδιά, μου τρέχουν τα σάλια, συγγνώμη, μου τρέχουν τα σάλια, δηλαδή μόνο που το μυρίζεις τρελαίνεσαι. Και πάμε να τα βάλουμε και τα τυλιχτά με αμπελόφυλλο, κάπως έτσι. Θα βάλουμε αυτό εδώ και είμαστε ok. Λοιπόν, σερβίραμε και τώρα θα βάλουμε λίγο ζουμί. Βλέπετε πόσο ζουμί έχει βγάλει, οπότε καθόλου νερό δεν θα βάλετε αν θα το φτιάξετε. Ίσα ίσα λίγο για να διαλυθεί το ο πελτές. Έτσι. Αλλά όποιος αγαπά να κολυμπά, κάνει μία βουτιά εκεί με ψωμί, Παναγία μου. Λοιπόν, και βάζουμε και τα δαμάσκηνα. Είπαμε, βάλαμε αποξηραμένα δαμάσκηνα, απαραίτητο υλικό στους ντολμάδες του ετσμιατζίν. Σας είπα ετσμιατζίν, τι είναι. Λοιπόν, νομίζω είναι σούπερ και τυχερός αυτός που θα φάει. Εγώ δεν θα το φάω. Λοιπόν, για φωτογράφηση είναι αυτό. Λοιπόν, να φτιάξετε. Να ευχαριστηθείτε και να ευχαριστηθούν και οι δικοί σας. Λοιπόν, φίλοι μου, ολοκληρώσαμε και σήμερα μια υπέροχη συνταγή, μια άκρος καλοκαιρινή γεύση, χρώματα, αρώματα, αρμένικους ντολμάδες φτιάξαμε καλοκαιρινούς. Δεν διαφέρουν σε πολύ από τα ελληνικά, αλλά μέσα σε μία κατσαρόλα βάλαμε
όλα τα χρώματα και όλα τα αρώματα του καλοκαιριού. Ελπίζω να σας αρέσει, να το φτιάξετε. Εσείς που έχετε φτάσει μέχρι εδώ και δεν έχετε κάνει ακόμα εγγραφή, να κάνετε εγγραφή αν σας αρέσει, να πατήσετε το like, να μου στείλετε το μήνυμα, το σχόλιο, να πατήσετε και το καμπανάκι και να μοιράζεστε το βίντεο με τους φίλους σας. Ήμασταν στο Melody of Taste with Πελοπίδα, το κοτέτσι του και με την Αλμπίνα, και εγώ σας αποχαιρετώ μέχρι την επόμενη συνταγή, μέχρι το επόμενο βίντεο. Γεια σας! Λοιπόν, και επειδή πολλές κυρίες με ρωτήσανε, λέει, πού θα τα βάλετε τώρα αυτά που πήρατε τα καινούρια σκεύη. Λοιπόν, ευκαιρία είναι να σας δείξω, έχω αυτό εδώ το έπιπλο στη κουζίνα. Οι παλές κυρίες το ξέρουν, παλές όταν λέω, που με βλέπουν από την αρχή, είναι ένα έπιπλο ξεχωριστό, δεν είναι σετ της κουζίνας, έτσι, δεν ξέρω αν φαίνεται καλά, νομίζω φαίνεται. Λοιπόν, και εδώ έχω τα σκεύη αυτά τα κόκκινα και ένα σερβίτσιο το τσάι. Και πλησιάζω εγώ. Εδώ έχω κάνει επεκτενόμενα ράφια, θυμάστε που τα έφτιαχνα, που τα έχω βάλει, ενώ ήταν ουσιαστικά το έπιπλο με 1, 2, 3 ράφια, και εγώ τα έχω κάνει ένα, το οποίο το πιο χαμηλό το έχω αφήσει όπως είναι, βλέπετε, δεν έχω βάλει ράφι, γιατί εκεί έχω τις κουτάλες μου, λοιπόν, τις κουτάλες της ξύλινες, και αυτό εδώ το μεσαίο ράφι το έχω χωρίσει με τα επεκτενόμενα ράφια που τα έχω αγοράσει στο τζάμπο, και έχω χωρίσει στα 2, οπότε κάτω έχω, βλέπετε, αυτά εδώ, 1, 2, 3, είναι αυτά τα σετ που συμπληρώθηκαν και μπήκαν εκεί που μπήκαν. Εδώ έχω τα άλλα κόκκινα, και εδώ είναι ένα σερβίτσιο λευκό για τσάι, για να είναι πρόχειρο εδώ, το οποίο επίσης στο πάνω ράφι έχω χωρίσει στα 2. Υπάρχουν εδώ τα πιάτα του φρούτου που λέμε, μικρά. Αυτά τα πιάτα στο βάθος, αυτά εδώ είναι του ψωμιού που λέμε, έτσι, ζαχαριέρα, γαλατιέρα, αυτό εδώ είναι για γλυκό κουταλιού να βάλει στο τραπέζι, βουτυριέρα, και πάνω είναι φλιτζάνια, τσαγέρα, και αυτά εδώ είναι δωράκι μιας φίλης μου, πέρσι ήρθε στο σπίτι μου, και επειδή ξέρω ότι εγώ έχω αδυναμία στην πορσελάνη την καλή, μου έχει κάνει δώρο αυτά εδώ τα 2, νομίζω από ένα μέρος της Ρωσίας το έχει φέρει, το οποίο είναι δηλαδή πούπουλο, δεν έχει βάρος καθόλου. Η καλή πορσελάνη ξέρετε ότι δεν είναι βαριά, και μου έχει φέρει ένα σετ για ελληνικό καφέ. Και εδώ τα έχω τα 2 κουταλάκια, το ένα είναι για αλάτι και πιπέρι. Λοιπόν, αυτά, οπότε το χώρισα και αυτό, το στρογγυλό το έχω βάλει εκεί που τα έχω τα στρογγυλά,
είναι σε άλλο δωμάτιο. Και αυτά, κορίτσια. Με καλή θέληση όλα χωράνε.